Λοιπόν, ο κύριος Αμπατζίδης, βέβαια ταυτόχρονα όλοι που είναι υποψήφοι δήμαρχοι και περιφερειάρχες έχουν πλέον βρεθεί σε μια άλλη διαδικασία. Προσπαθούν να διαχειριστούν όσο μπορούν και ενδεχομένως να συνδράμουν και αυτοί σε όσα συμβαίνουν, παρότι θεωρητικά σε άλλη φάση θα ήταν στην προεκλογική τους καμπάνια. Ο υποψήφιος λοιπόν δήμαρχος της Καλαμαριάς, με η Καλαμαριά πρωταγωνίστρια. Θα μας δώσετε λίγο μια εικόνα τώρα, κύριε Αμπατζίδη. Χαίρετε. Καλημέρα σας. Καλημέρα κύριε Κυριακή. Λοιπόν, καταρχάς να μας δώσετε μια εικόνα σε πρώτη φάση λίγο. Ξεκινάμε από την υπόθεση που μας απασχολεί, την πανελλαδική ουσιαστικά κατάσταση συναγερμού. Τι ακριβώς προσπαθείτε να κάνετε εσείς ως υποψήφιος και η ομάδα σας για να βοηθήσετε, ποια πρωτοβουλία έχετε αναλάβει για να βοηθήσετε τους πληγέντες? Ναι, να πούμε ότι όλοι είμαστε συγκλονισμένοι από το δράμα των συμπατριωτών μας και κυρίως στη Θεσσαλία για τις καταστροφές που προκάλεσε η κακοκαιρία. Ήδη έχουμε απώλειες ανθρώπινων ζώων. Εμείς αυτό που κάναμε ουσιαστικά αναλάβαμε μια πρωτοβουλία για τη συγκέντρωση τροφίμων και ειδών πρώτης ανάγκης από χθες για τους πληγέντες συνανθρώπους από τις πλημμύρες, και κυρίως αυτό που έχουμε μάθει είναι ότι αυτό που χρειάζεται είναι κατά αυτόν τον λόγο εμφιαλωμένα νερά. Οπότε και μέσα από το ραδιόφωνο σας θα μπορούσα να ενημερώσω τον κόσμο ποιος θέλει να βοηθήσει, κυρίως να μας ενισχύσει με εμφιαλωμένα νερά. Το εκλογικό μας κέντρο που βρίσκεται στη Μεταμορφώσεως 34 στην Καλαμαριά, για να βοηθήσουμε όσο μπορούμε και εμείς τους συνανθρώπους μας το πράγμα που περνάνε. Αυτό ξεκίνησε χθες και βλέπω ότι πάει καλά και θέλω να πιστεύω ότι θα συνεχίσει καλύτερα. Πώς προέκυψε τώρα αυτή η απόφασή σας? Δηλαδή, εντάξει, εκ των πραγμάτων δεν είσαστε οι πρώτοι στους οποίους κανείς θα σκεφτεί ότι θα μπουν σε τέτοια διαδικασία. Έχετε ένα μηχανισμό ο οποίος είναι προεκλογικός, αλλά δεν ξέρω τώρα πώς προέκυψε αυτή η σκέψη και πώς έχετε βρει και τις διαδρομές, η στραφτή βοήθεια, πώς θα φτάσει? Δηλαδή, έχετε ήδη αναζητήσει και βρει τους τρόπους με τους οποίους ό,τι συλλεχθεί θα φτάσει στα κατάλληλα χέρια? Αυτό είναι το εύκολο. Απλά αυτό προέκυψε επειδή χθες εμείς κανονικά θα κάναμε εγγένεια του εκλογικού μας κέντρου. Ναι. Για αγιασμό. Προχωρήσαμε όμως μόνο σε μια λιτή τελετή, ουσιαστικά ζητώντας την ευλογία του εκπροσώπου της Εκκλησίας, και παράλληλα σκεφτήκαμε ότι με αφορμή αυτό και επειδή θα ερχόταν κόσμος, βγάλαμε μια ανακοίνωση και ένα δελτίο τύπου, ώστε να παροτρύνουμε τους συμπολίτες μας που θα ερχόντουσαν σε αυτόν τον αγιασμό του εκλογικού μας κέντρου να φέρουν και κάτι, να βοηθήσουμε τους πληγέντες, οι πατριώτες μας. Και έτσι είδα ότι το κλίμα ήταν πολύ θετικό και άρχισαν ήδη να καταφθάνουν και προϊόντα και κυρίως νερά που χρειαζόνται στις περιοχές της Θεσσαλίας ειδικά. Ναι. Τώρα αναγκαστικά ξέρετε ότι μπαίνει σε δεύτερη μοίρα σε αυτή τη φάση βέβαια διαδικασία, αλλά εννοείται ότι πρέπει να σας ρωτήσω. Δεν ξέρω αν θέλετε να μας πείτε, αφού μπαίνετε κανονικά σε πλήρεις διαδικασίες μετά από τα εγγένεια, πώς σκέφτεστε λιγάκι τα πράγματα για τον τόπο εκεί, για το Δήμο για τον οποίο διεκδικείτε να είσαστε να το πω έτσι, ο διοικητής, ο τοπικός διοικητής. Κάτι πολύ ενδιαφέρον. Η Καλαμαριά έχει σίγουρα πολλές ανάγκες. Μπορείτε να μας δώσετε έτσι, αν θέλετε, λίγα λεπτάκια, 5 πράγματα, σε πρώτη φάση τουλάχιστον, έχουμε χρόνο μπροστά μας, από τον τρόπο με τον οποίο σκέφτεστε να διεκδικήσετε τη Δημαρχία. Θα σας πω κάτι. Έχουμε μια Καλαμαριά που τα τελευταία χρόνια συνέχεια ρημάζει και προχωρά ουσιαστικά με τον αυτόματο πιλότο. Ο Δήμαρχος και αυτοί που τον περιβάλλουν θεωρούν ότι η διοίκηση μπορεί να γίνεται μόνο μέσω των social media και όχι σε ουσία. Δηλαδή μετά από σχεδόν 4 χρόνια αδυνατεί η διοίκηση του Δήμου να λύσει όχι μόνο καθημερινά προβλήματα των κατοίκων, αλλά και τα μεγάλα προβλήματα του Δήμου μας. Οπότε αυτό δεν μπορεί να συνεχιστεί για άλλη μια πενταετία. Και έτσι έχουμε φτιάξει μια ομάδα που έχουμε όραμα, σχέδιο και διάθεση για πολλή δουλειά στην Καλαμαριά. Γιατί στην Καλαμαριά, καλώς ή κακώς, έχουν να γίνουν έργα από την εποχή του, μη σας πω, του αείμνης του Λαζαρίδη και μετά. Και αυτό συνεχίζεται και με τη σημερινή διοίκηση, οπότε δεν μπορούμε να το συνεχίσουμε για άλλα 5 χρόνια. Και θέλουμε να αναδείξουμε αυτό το σημείο της πόλης μας που έχει τη μοναδική ταυτότητα να ζωντανέσει ξανά, να αποκτήσει μια εξωστρέφεια που δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή στην πόλη μας. Να ρωτήσω και κάτι τώρα, το οποίο βέβαια είναι πολύ σχετικό, αλλά προφανώς μπαίνει στην επικαιρότητα. Εμείς αυτή τη στιγμή παρακολουθούμε μια περιοχή της Ελλάδας η οποία ζει ένα δράμα,
το οποίο δεν είναι καθόλου απίθανο αύριο μεθαύριο να το έχουμε στη Θεσσαλονίκη. Θέλω να πω. Στη Θεσσαλονίκη έχει αποδείξει ότι μέχρι κάποια χιλιοστά βροχής ενδεχομένως αντέχει, και όταν λέω Θεσσαλονίκη είναι όλο το πολεοδομικό. Προφανώς και στη δική σας περίπτωση λοιπόν. Δεν ξέρω εάν όλα αυτά δημιουργούν και κάποιους συναγερμούς για το Δήμο Καλαμαριάς. Έχετε κι εσείς παραλία. Είδαμε τι συνέβη στις περιοχές όπου το νερό κατεβαίνει στην παραλία. Στην ουσία, τρομακτικές καταστροφές στο πέρασμά του και στο τελείωμα. Δεν ξέρω αν υπάρχει θωράκιση αντιπλημμυρική, ανθεκτική πόλη, να το πω ανθεκτικός Δήμος, αν είναι ο Δήμος Καλαμαριάς, αν οι χήμαροι έχουν κλειστεί. Ξέρετε, δεν έχει χρειαστεί μέχρι στιγμής να ασχοληθούμε. Αλλά φοβάμαι ότι θα είναι από τα πρώτα πλέον τα οποία θα πρέπει να κοιτάξετε. Γιατί βλέπουμε ότι όσο και αν έχει χτίσει ένας Δήμος μέσα σε 15-20 χρόνια, μπορούν να φύγουν και να μπουν μέσα στη θάλασσα μέσα σε 3 ώρες. Έχετε καθόλου βάλει στο νου σας μετά από αυτά τα συνταρακτικά που ζούμε ότι ίσως πρέπει να αλλάξουν πολλά πράγματα και στο δικό σας σχεδιασμό προεκλογικό όταν γίνετε δήμαρχοι για αυτά που θα διεκδικήσετε κτλ. Σε σχέση με την ανθεκτικότητα του Δήμου σας? Και Κυριακή, να σας πω κάτι. Η Καλαμαριά, όταν έχουμε έντονη προφόκωση, σε πολλά σημεία πλημμυρίζει. Απλά έχουμε, αν θέλετε να πω, το πλεονέκτημα το ότι είμαστε κατηφορικά προς τη θάλασσα και φεύγουν τα νερά προς τη θάλασσα. Αλλιώς θα είχαμε παρόμοια φαινόμενα σε έντονες βροχοπτώσεις. Και έχουμε και επίσης το φαινόμενο που αυτό δεν ξέρω συμβαίνει τουλάχιστον στην Καλαμαριά, ότι δεν καθαρίζονται οι υπόνομοι, είναι βουλωμένοι, ώστε με το πρώτο πρωτοβρόχι βλέπουμε πλημμύρες και στην Καλαμαριά. Αυτό πρέπει να αντιμετωπιστεί άμεσα, γιατί όπως λέτε, σήμερα είναι η Θεσσαλία, είναι ο Βόλος, αύριο μπορεί να είναι η Καλαμαριά, η Θεσσαλονίκη. Οπότε αυτό το θέμα πρέπει κάποια στιγμή να λυθεί, γιατί δεν μπορούμε να αφινόμαστε κάθε φορά στην τύχη και να λέμε εντάξει, μωρέ, θα πάνε τα νερά προς τη θάλασσα, δεν θα πλημμυρίσουμε, δεν θα κάνουμε. Πρέπει να το δούμε σοβαρά, γιατί αυτό που είπατε μπορεί να συμβεί αύριο και σε εμάς. Λοιπόν, αναγκαστικά σύντομη η κουβέντα μας για σήμερα. Ελπίζω να ολοκληρωθεί. Ναι. Αντιλαμβάνεστε τώρα, είναι πολύ δύσκολες ημέρες. Ευχόμαστε να πετύχουν οι προσπάθειες σας, συλλέξετε ό,τι μπορείτε, αφού το έχετε ξεκινήσει από χθες. Προφανώς βρίσκεστε από ό,τι βλέπουμε μεταμορφώσεις 34 στο εκλογικό σας κέντρο. Στην Καλαμαριά προφανώς ο κόσμος αντιλαμβάνεται το σημείο. Αν κανείς θέλει λοιπόν να βοηθήσει, ας ξεκινήσουμε από αυτό. Μπορεί να βοηθήσει με συγκεκριμένη. Όποιος θέλει, προς το παρόν, συγγνώμη που σας διακόπτω, λειτουργούμε 10 με 2 και 6 με 9. Όποιος θέλει αυτές τις ώρες τουλάχιστον και μπορεί να συνδράμει, πολύ ευχαρίστως θα είμαστε εκεί. Ωραία. Να είστε καλά. Θα τα ξαναπούμε. Με το καλό ελπίζουμε γρήγορα σε καλύτερες συνθήκες. Χαίρετε, να είστε καλά. Λοιπόν, τι να κάνουν οι άνθρωποι, όλα είναι εμπλεγμένα. Ο κ. Ματθαίος Αμπατζίδης είναι υποψήφιος δήμαρχος Καλαμαριάς.